Εσύ είσαι έτοιμος να κάνεις οικογένεια. Ο κύριος Δημήτρης μπαίνει κατευθείαν στο ψητό. Εγώ θέλω να κάνω οικογένεια. Ναι. Έχουμε τη γυναίκα μας, κάνουμε παιδιά, να το βάλουμε κάτω, να τα αλλάξουμε. Για να κάνεις μια οικογένεια, πρώτα πρέπει να ζήσεις λίγο τον έρωτά σου με τη σύντροφό σου. Ακριβώς. Να κάνεις πολλά πράγματα μαζί. Χρειάζονται βήματα πρώτα. Ακριβώς. Και μετά να έρθει και το παιδάκι. Στην ουσία. Θεωρώ ότι η Vivian πρέπει να χαρεί τη ζωή της αυτή τη στιγμή χωρίς δεσμεύσεις. Τι είναι αυτό που έχει κάνει η Vivian που σας έχει στεναχωρήσει πάνω από μη. Αν θέλετε μου λέτε έτσι, ναι, δεν είστε υποχρεωμένοι. Ότι άφησε τις σπουδές της τα 3 πρώτα χρόνια. Για τον έρωτα τα άφησε. Ναι. Για μια σχέση που είχε στην Αμαλιάδα, ερχόταν συνέχεια. Κάτω. Τα έχω κάνει και αυτά. Νιώθω αμήχανα όταν η μαμά μου αναφέρεται σε προηγούμενη σχέση μου. Δεν ήθελα να μπει σε τέτοιες λεπτομέρειες σήμερα. Τον προηγούμενο σύντροφο της Vivian, τον εγκρίνατε? Φάει καλύτερα. Πάρα πολύ. Για μένα είναι και τον νιώθω ακόμα και τώρα σαν το τρίτο μου παιδί. Θαύμαζα και θαυμάζω ακόμη τον πρώην σύντροφο της κόρης μου και δεν μπορώ να το κρύψω. Αλλά μένα με ευχαριστεί τώρα που τη βλέπω ότι είναι ήρεμη. Έχετε επικοινωνία? Με το παιδί. Ναι, ναι, ναι. Θα στείλετε ένα μήνυμα, ένα καλή χρονιά, ένα χρονιά πολλά. Πώς. Εγώ στη γιορτή του πάντα του στέλνω χρονιά πολλά. Ένιωσα μία μηχανία όταν μου είπε ότι έχει ακόμα επικοινωνία με τον πρώην σύντροφό της. Καλά, τώρα γι' αυτό θα συζητάμε τώρα. Δεν έχει σημασία. Μου δείχνει ότι η μητέρα σου είναι ένας άνθρωπος. Όλο γι' αυτό θα συζητάμε. Όχι, τώρα. Όποτε βρισκόμαστε στον βλέπω δρόμο. Βλέπω ότι η μητέρα σου είναι ένας άνθρωπος η οποία δεν κρατάει κακίες. Μιλάμε στον δρόμο. Μιλάμε και για τη Vivian. Καλό να τον πάρει. Κουμπάρος, παιδιά. Είναι γεγονός ότι άλλοι άντρες θέλουν να ξέρουν τη ζωή της γυναίκας που γνωρίζουν και άλλοι δεν θέλουν. Προσωπικά για μένα αυτό το θέμα δεν θα έπρεπε να θιχτεί. Η μητέρα της Vivian μιλάει συνέχεια για τον πρώην σύντροφό της και ότι ακόμα τον νιώθει παιδί της. Μάλλον το θέλει για γαμπρό πιο πολύ από ότι εμένα.